Στο σημερινό βίντεο θα παραμείνουμε στη σειρά με τα σχολικά βιβλία. Διαβάζοντας τα σχόλια των προηγούμενων βίντεο, διαπίστωσα ότι το ενδιαφέρον σας για αυτό το θέμα παραμένει πολύ μεγάλο, παρότι έχουμε ήδη εξετάσει τα βιβλία πολλών χωρών που σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με την Ελλάδα και έτσι αποφάσισα να συνεχίσω αυτή τη σειρά για λίγο ακόμα, δεδομένου ότι συνεχίζουν να υπάρχουν και έξω πολλοί άνθρωποι πρόθυμοι να με βοηθήσουν στη συλλογή των πληροφοριών. Η χώρα που θα δούμε σήμερα είναι η γειτονική της, η Ιαπωνία. Μια χώρα που, παρότι δεν το είχα υπόψη, πολλοί στην Ελλάδα δείχνουν αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον για την ιστορία της. Το παράξενο που θα διαπιστώσετε κι εσείς σήμερα είναι ότι παρότι η Ιαπωνία είναι πολύ μακριά από τη χώρα μας και ιστορικά δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν πολλά σημεία επαφής, τα σχολικά της βιβλία νομίζω ότι είναι εκεί για να εντυπωσιάσουν τους Έλληνες σε όλο τον πλανήτη. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά και δείτε τα όσα εντυπωσιακά πράγματα βρέθηκαν στην έρευνα που κάναμε. Θα ξεκινήσουμε από το βιβλίο μιας πολύ μικρής τάξης, αυτό της αντίστοιχης τρίτης δημοτικού. Στο δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου με τον τίτλο «Ο κόσμος μας», αφού προηγουμένως έχει περιγραφεί συνοπτικά η μακραίωνη πορεία της Ιαπωνίας και στο υποκεφάλαιο με τίτλο «Ένας πρώτος πολιτισμένος κόσμος», βρίσκουμε ευθύς αμέσως την Ελλάδα. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, τον καιρό της αρχαιότητας οι άνθρωποι είχαν μαζευτεί σε λίγα σημεία στον πλανήτη, συνήθως διασκορπισμένα, εκεί όπου η φύση τους χάριζε τα απαραίτητα για τη ζωή. Σε ένα σημείο όμως παρατηρήθηκε μια συγκέντρωση πολιτισμών που για τα δεδομένα της εποχής σχημάτισε τον πρώτο πολιτισμένο κόσμο. Οι Έλληνες ήδη από την πρώτη χιλιετία π.Χ. εγκαταστάθηκαν στην Ανατολική Μεσόγειο σε μικρές πόλεις, χτίζοντας μέσα στους αιώνες δεσμούς που εξελίχθηκαν στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό που θα δούμε σε επόμενη τάξη. Αυτή η επόμενη τάξη είναι λίγα χρόνια αργότερα και είναι η αντίστοιχη πρώτη γυμνασίου. Το ότι περνάμε κατευθείαν στο γυμνάσιο όμως δεν πρέπει να σας κάνει να πιστεύετε ότι στις υπόλοιπες τάξεις του δημοτικού δεν υπάρχει αναφορά στη χώρα μας. Οφείλω να σας πω συγκεκριμένα ότι στο βιβλίο της 5ης Δημοτικού διδάσκονται σε επιμέρους κείμενα κάποιοι μύθοι του Αισόπου και στο κυρίως κείμενο βρίσκουμε πολλά κομμάτια της ελληνικής μυθολογίας όπως η γέννηση της Ευρώπης, μερικά συμπαθητικά και κάπως ιαπωνικοποιημένα, αν μου επιτραπεί ο όρος, σκίτσα αρχαίων Ελλήνων θεών και μάλιστα υπάρχουν και ορισμένες συγκρίσεις με αντίστοιχα θέματα της ιαπωνικής μυθολογίας. Στο βιβλίο ιστορίας της αντίστοιχης πρώτης γυμνασίου όμως βρίσκουμε προς τη μέση της διδακτέας ύλης ένα κεφάλαιο αφιερωμένο στη χώρα μας με τον τίτλο «Αρχαιοελληνικός πολιτισμός, ο σπόρος του δυτικού κόσμου» και μια μεγάλη φωτογραφία του Παρθενώνα. Από αυτό το κεφάλαιο δεν ξέρω τι να σας πρωτοπώ, δεδομένου ότι περιγράφεται αναλυτικά ο μινωικός και ο μικηναϊκός πολιτισμός, η διάρθρωση των αρχαίων ελληνικών πόλεων κρατών, συνοπτικά τα πολιτεύματα και επίσης τα σπουδαία πρόσωπα της αρχαιότητας με λίγες πληροφορίες, όπως ο Σόλωνας, ο Πυθαγόρας και ο Πλάτωνας. Σε ένα σημείο περιγράφεται συγκεκριμένα ότι οι Έλληνες της αρχαιότητας κατόρθωσαν να ισορροπήσουν τη στρατιωτική ισχύ και την διάθεση για πόλεμο με την κλίση για πιο άνετη ζωή και δημιουργία. Αυτή η ισορροπία χάρισε στον ως τότε υποχρεωτικά ομό κόσμο μια έννοια άγνωστη μέχρι τότε, την έννοια της ηθικής. Και όπως περιγράφεται λίγο πιο κάτω, οι ηθικές αρχές δημιουργήθηκαν σχεδόν ταυτόχρονα στην Ελλάδα και στην Ιαπωνία. Είναι αποδεδειγμένο πως οι δύο λαοί δεν ήρθαν ποτέ σε επαφή μεταξύ τους, μέχρι πολύ πιο πρόσφατα, πράγμα που σημαίνει ότι γεννήθηκε αυθόρμητα και στις δύο περιπτώσεις. Και αυτό από τότε αποτέλεσε και τον κανόνα μέτρησης της εξέλιξης όλων των άλλων πολιτισμών. Στο βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Γυμνασίου τώρα περιγράφεται αναλυτικότερα η δημιουργία της ιαπωνικής παράδοσης από τις διαφορετικές φυλές που κατοικούσαν στην περιοχή και όπως περιγράφεται συγκεκριμένα, περίπου το 300 π.Χ. οι Γιαγιόι άρχιζαν να φτάνουν στα ιαπωνικά νησιά και να αναμειγνύονται με τους Τζόμον. Η περίοδος Γιαγιόι αρχίζει περίπου το 500 π.Χ. και κατά τη διάρκεια της άρχισε η καλλιέργεια σε οριζόνες, ένας νέος ρυθμός διακόσμησης αγκίων, η μεταλλουργία που εισήχθη από την Κίνα και την Κορέα και η επιστημονική πρόοδος. Έτσι η Ανατολή συμπλήρωσε τα κενά και δημιούργησε έναν εξίσου ολοκληρωμένο πολιτισμό με αυτόν των Ελλήνων και των Αιγυπτίων. Παρακάτω στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης λυκείου ουσιαστικά ιστορούνται ορισμένα κάπως πιο πολεμικά θέματα σε μια πιο συνοπτική μορφή. Εκεί βρίσκουμε εκτός από μάχες ιαπωνικού ενδιαφέροντος που δεν θα αναφερθώ τώρα χάριν συντομίας αλλά και για να μην σας μπερδέψω με τα δύσκολα ονόματα και ορισμένες μάχες που όπως αναγράφεται καθόρισαν την αρχαία ιστορία. Λοιπόν, όπως ίσως φαντάζεστε, είναι όλες τους ελληνικού ενδιαφέροντος. Δεσπόζει η ναυμαχία της Σαλαμίνας, όπου όπως αναφέρεται σε ένα σημείο, όπως θα διδάξει και αργότερα η ιστορία, όλα τα νησιωτικά κράτη όπως η Ιαπωνία και η Ελλάδα είχαν ως μοίρα τους την ναυτική τους δύναμη.
Οι Έλληνες με άριστη στρατηγική και γνώση ναυσιπλοείας συνέτριψαν τους Πέρσες εξασφαλίζοντας χρόνο για την εδραίωση των πολιτισμικών τους κεκτημένων. Στο ίδιο κεφάλαιο παρουσιάζονται και σχεδόν όλες οι μάχες του Μεγάλου Αλεξάνδρου και φυσικά η επέκταση της ελληνικής επιρροής μέχρι τα βάθη της Ασίας, και σε ένα επιμέρους κείμενο με τον τίτλο «Ο απόγονος των γιγάντων» δίδεται έμφαση λέγοντας το εξής: «Παρά τον έντονο ανταγωνισμό Ελλήνων και Περσών και παρόλη την ανάγκη πρώτα των μεν και ύστερα των δε να σώσουν τα κεκτημένα τους από τον εχθρό, η αρχική επαφή και η μετέπειτα αφομοίωση υπό την κατάκτηση του μεγάλου Έλληνα στρατηλάτη δημιούργησε το έδαφος για να αλληλοσυμπληρωθούν δύο άρτια ανεπτυγμένοι τρόποι διαβίωσης, φέρνοντας τελικά ευημερία και μια σχετική ειρήνη στο μεγαλύτερο κομμάτι του πλανήτη». Στη συνέχεια θα προχωρήσουμε με το βιβλίο της αντίστοιχης Δευτέρας Λυκείου, όπου ιστορείται η μεσαιωνική κυρίως εποχή στην Ιαπωνία αλλά και στον κόσμο. Φυσικά, το μεγαλύτερο μέρος του βιβλίου περιλαμβάνει ιστορίες από τους θρυλικούς σαμουράι, οι οποίοι καθόρισαν την εξέλιξη της ιστορίας εκείνης της εποχής, και σε ένα σημείο υπό τον τίτλο «Η φεουδαρχική περίοδος» αναφέρεται ότι η ένωση όλων των φατριών των σαμουράι για την άμυνα ενάντια στις ορδές των Μογγόλων υπήρξε το καθοριστικό σημείο εκείνης της περίοδου. Όπως αιώνες πριν οι Έλληνες με την ένωσή τους έσβησαν τον περσικό κίνδυνο, έτσι τώρα οι Σαμουράι υπό τον αυτοκράτορα Τοκιμούνε Χότζο έβαλαν ένα ξεπέραστο εμπόδιο στη μογγολική πολεμική ισχύ. Παρακάτω στο ίδιο βιβλίο περιγράφεται σε λίγες σελίδες και ένα κομμάτι της ευρωπαϊκής ιστορίας, στο οποίο περιλαμβάνεται και η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, χωρίς όμως οποιαδήποτε αναφορά σε κάποια ελληνική επιρροή. Η επόμενη και τελευταία αναφορά στη χώρα μας βρίσκεται στο βιβλίο της αντίστοιχης Τρίτης Λυκείου, όπου η αφήγηση φτάνει έως και λίγο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πριν από αυτό όμως, στο κεφάλαιο με τίτλο «Η Δυτική Αναδιάταξη» και στο υποκεφάλαιο «Αναταραχές στα Βαλκάνια» περιγράφεται μεταξύ άλλων και η Ελληνική Επανάσταση. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, η εμπορική ανάπτυξη των μεγάλων ευρωπαϊκών δυνάμεων της εποχής οδήγησε σταδιακά στην αποδυνάμωση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που εκτός των άλλων μαστιζόταν και από εσωτερικές συγκρούσεις. Αυτή ήταν η χρυσή ευκαιρία για τους διαφορετικούς καταπιεσμένους πληθυσμούς της Αυτοκρατορίας να διεκδικήσουν την ανεξαρτησία τους. Οι Έλληνες με την ανάμνηση της παλιάς τους δόξας εξεγέρθηκαν και απέδειξαν ότι η χειραφέτηση και τα στρατηγικά συμφέροντα των υπερδυνάμεων μπορούν να συνδυαστούν, και έτσι έδωσαν τη σκητάλη και σε άλλους υπόδουλους πληθυσμούς, δημιουργώντας και στα Βαλκάνια την έννοια του κράτους έθνους. Παρακάτω, σχετικά με τους δύο παγκόσμιους πολέμους, δεν βρίσκουμε πουθενά την Ελλάδα, αλλά ούτε και στα νεότερα χρόνια. Το μόνο σημείο που απλώς η χώρα μας αναφέρεται είναι στο κεφάλαιο που περιγράφει τον πόλεμο της Κορέας σε μια λίστα με τις χώρες που απέστειλαν εκστρατευτικά σώματα στα πλαίσια του ΝΑΤΟ. Βλέποντας όλες αυτές τις αναφορές, προσπάθησα να θυμηθώ αν και τα ελληνικά σχολικά βιβλία αναφέρονται καθόλου στην Ιαπωνία, πράγμα όμως που δεν κατάφερα. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος από εσάς θυμάται κάτι, θα ήταν ωραίο νομίζω να το γράψει στα σχόλια, ώστε να κάνουμε όλοι μαζί μια άτυπη σύγκριση. Κάπου εδώ λοιπόν και το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου πώς σας φάνηκαν τα σχολικά βιβλία της Ιαπωνίας, πείτε μου τυχόν άλλες προτάσεις. Επίσης, στην ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει μπορείτε να βρείτε πολλά και ενδιαφέροντα ιστορικά άρθρα, αν ψάχνετε να μελετήσετε παραπάνω ή απλά να περάσετε κάπως πιο επικοδομητικά το χρόνο σας. Για την ώρα λοιπόν σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.